Κάποιες φορές οι λέξεις κάνουν επανάσταση. Θέλουν να γίνουν κάτι παραπάνω, να ενωθούν, να ξεφύγουν από όσα βλέπουν τα μάτια και να βουτήξουν στη φαντασία, στη μαγεία, στο όνειρο. Θέλουν τελικά να γίνουν ιστορίες. Οι δικές μου λέξεις είναι λέξεις μιας μαμάς που βρήκαν τρόπο να πούν κάτι παραπάνω, παίζοντας με ένα μικρό κορίτσι. Αυτό το μικρό κορίτσι είναι όλος μου ο κόσμος και για χάρη της αφήνομαι σε αυτό το μαγικό ταξίδι. Εκεί την περιμένω να βρεθούμε ξανά και ξανά και μαζί της περιμένω και εσάς. Σε μια χώρα φαντασίας θα ήθελα κι εγώ να ζω. Μακαρόνια να έχω πάντα όταν θέλω πρωινό. Στο σχολείο να πηγαίνω με φτερά ενός παγωνιού και εκείνο να κουρνιάζει στα κλαδιά του πλάτανου. Μαμά, είμαι εκεί. Μένω εκεί και δεν θέλω να γυρίσω. Άστε με μικρό παιδί. Καλώς ήρθατε στα παιχνίδια της Βασιλικής. Επεισόδιο 1. Στο καινούριο υπνοδωμάτιο. Τι είναι η μετακόμιση και τι δουλειά έχουν αυτές οι τεράστιες χάρτινες κούτες μέσα στο δωμάτιο της Βασιλικής? Είναι αστείο βέβαια να τη βλέπεις να κρύβεται μέσα τους κάθε φορά που μαμά λέει πως είναι ώρα για ύπνο. Σήμερα το πρωί όλα τα παιχνίδια βγήκαν από την ντουλάπα και τα ράφια και έμειναν για λίγο πάνω στο ροζ χαλί. Η Βασιλική έλειπε στο σχολείο. Η μαμά με τρυφερές κινήσεις τα έβαλε όλα μέσα στις κούτες. Δεν άφησε ούτε το πιο μικρό μπαλάκι απ' έξω. Έτοιμες. Λίγο στριμώχτηκαν εκεί μέσα όλα μαζί, το ένα πάνω στ' άλλο. Έλεγαν πως μοιάζουν με σαρδέλες μέσα σε μια κονσέρβα. Όμως αποφάσισαν ότι χρειάζεται λίγη υπομονή. Έτσι πέρασε η υπόλοιπη μέρα με γέλια και κουβεντούλα. Άραγε τι παράξενο ταξίδι τους περίμενε αύριο το πρωί? Δεν ήταν μεγάλο. Κράτησε λίγο παραπάνω από 4 τραγουδάκια. Κάπως ταρακουνήθηκαν οι φίλοι μας, μα δεν τους ένιωξε καθόλου. Άκουγαν τη φωνή της Βασιλικής μέσα στο αμάξι και ήξεραν πως είναι ασφαλή. Τι συμβαίνει? Πολύ κούνημα πάλι. Τώρα ηρεμία. Μάλλον έπιασαν πάτωμα. Μετά από κάποιες ώρες μεγάλης φασαρίας ήρθε επιτέλους η νύχτα. Η Βασιλική άφηνε μικρούς ήχους με την αναπνοή της σε όλο το δωμάτιο. Κανένας δεν περπατούσε στο σπίτι, ούτε έμπαινε μεγάλο φως μέσα στο κουτί των παιχνιδιών. Ήταν ξεκάθαρο ότι όλοι είχαν κοιμηθεί. Και ποιοι μπορούν να μιλήσουν, να χορέψουν και να εξερευνήσουν το δωμάτιο της Βασιλικής χωρίς να τους καταλάβει κανείς? Ποιοι μπορούν να τα κάνουν όλα αυτά χωρίς να φοβούνται ότι οι άνθρωποι θα ανακαλύψουν το μυστικό τους? Μα φυσικά τα παιχνίδια! «Νομίζω πως μπορούμε να βγούμε από το κουτί. Ήρθε η ώρα», είπε ο Μπρουκ, το άσπρο λούτρινο σγουρομάλικο σκυλάκι. Έβγαλε τη μουσούβα του από το μικρό άνοιγμα του χαρτόκουτου και τότε του ήρθε μια γνώριμη μυρωδιά. Η καρπουζίτσα! Μάλλον βρισκόταν στο διπλανό κουτί. «Ελάτε γρήγορα, παιδιά! Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Μην μας βρει κάποιος έξω από το κουτί». Ο Ρέξ ο δεινόσαυρος, που περηφανευόταν πως ήταν ο πιο δυνατός από όλους, σήκωσε το λαιμό του και ο Μπρουκ βρέθηκε στην κορυφή του κουτιού. Ακολούθησε η Μπέμπα Άννα που λίγο γκρίνιαζε επειδή άργησε να πιει το γάλα της. Οι δίδυμες γατούλες Ψίψη 1 και Ψίψη 2, που επειδή τελείωναν οι μπαταρίες τους νιαούριζαν ελάχιστα, και ο λαγός Φλου, που μάλλον είχε πιεστεί πολύ μέσα στην κούτα γιατί το ένα του αυτί δεν έλεγε με τίποτα να ξεδιπλωθεί.
Τα υπόλοιπα παιχνίδια αποφάσισαν να μείνουν στο κουτί. Το ταξίδι τους είχε ζαλίσει. «Αχ, ακόμα δεν στρώθηκε το χαλί στο δωμάτιο. Πάγωσαν τα πατουσάκια μας», είπε η Ψιψιένα μόλις πάτησε στο πάτωμα. «Πού είναι η κουζινούλα της Βασιλικής? Τη βλέπετε πουθενά? Πρέπει να ζεστάνω το γαλατάκι μου επιτέλους», διαμαρτυρήθηκε η Μπεμπάνα. «Αχ, ανακούφιση», είπε ο Ρεξ. «Πιάστηκε ο λαιμός μου τόση ώρα εκεί μέσα». «Τι, πιάστηκε ο λαγός σου?» αναρωτήθηκε ο Φλου με το αυτί του ακόμα ζαρωμένο. Όλοι έμπηξαν τα γέλια. Ο Φλου ήταν ξεκάθαρο ότι δεν άκουγε ούτε τα μισά. «Ήρθε η ώρα κάποιος να σου σιδερώσει το αυτί», είπε ο Ρεξ και αμέσως ξεκίνησε να το ισιώνει με τα χέρια του. Σε 2 λεπτά το αυτάκι του Φλου επέστρεψε στην αρχική του θέση. «Ένα, δύο, ένα, δύο, τώρα σας ακούω καμπάνα, ντιν-ντον». Στο δωμάτιο είχε σκοτάδι, μα ευτυχώς η Βασιλική πάντα βάζει το φωτάκι νυκτός. Το μικρό λευκό φωτάκι έγινε ο φύλακας άγγελος των παιχνιδιών. «Ευχαριστούμε, Λουα-Λουα, είσαι πολύτιμη βοήθεια», είπε ο Μπρουκ και ξεκίνησε πρώτος για την αναζήτηση της κουζινούλας. «Χαρά μου, παιδιά, ψάξτε δεξιά από το κρεβάτι, είδα μια μεγάλη σακούλα». Οι γατούλες Ψίψη 1 και Ψίψη 2 βολεύτηκαν πάνω σε μια ζακέτα της Βασιλικής. Με τις μικρές τους γλωσσίτσες άρχισαν να περιποιούνται το τρίχωμά τους. «Ουάου! Αυτό το νέο δωμάτιο είναι πιο μεγάλο από το προηγούμενο», είπε ο Φλου, κάνοντας μικρά, διστακτικά βηματάκια προς τους υπόλοιπους. «Ναι, έχεις δίκιο. Με πατίνια θα πρέπει να κυκλοφορούμε», συμφώνησε ο Ρεξ. Μα άρχισε να ανησυχεί. Περνούσε η ώρα και ακόμα δεν είχαν φτάσει στον προορισμό τους. «Θα μας βανίσει η Μπάρμπι καλοκαίρι τα δικά της πατίνια, μη σκάτε», μουρμούρισε η Άννα κακόκεφη. Πεινούσε εδώ και ώρα. «Παιδιά, νομίζω πως βλέπω τη σακούλα που ψάχνουμε. Να τη δείτε, εκείνη η κόκκινη, δίπλα στη στίβα με τα βιβλία». Ο Μπρουκ ένιωσε πολύ περήφανος που μπορούσε να βοηθήσει τους φίλους του. Όλοι μαζί άρχισαν να τραβούν τη σακούλα προς τα κάτω. Χρίτς, χράτς, χρίτς, χράτς. «Οχ, η Βασιλική κουνήθηκε. Μήπως την ξύπνησε ο ήχος από τη σακούλα?» Σαν να το είχαν σκεφτεί όλοι ταυτόχρονα, κράτησαν την ανάσα τους. «Όλα καλά. Συνεχίζουμε. Η Βασιλική κοιμάται του καλού καιρού». Με ένα τελευταίο τράβηγμα, η σακούλα έπεσε τελείως. Επιτέλους, η αγαπημένη κουζινούλα όλων. «Αχ, αγαπημένη μου έλειψες και εσύ και τα φαγάκια σου». Ο Ρεξ την αγκάλιασε με ενθουσιασμό. Ποιος θα έλεγε όχι σε ένα ζεστό πιάτο με μπιφτέκι και πατάτες? Ρεξ, συγκεντρώσου! Η Μπέμπα δεν έχει άλλη υπομονή και δεν θέλουμε να αρχίσει να κλαίει. Θυμάστε τι είχε συμβεί την τελευταία φορά?» Οι γατούλες είχαν δίκιο. Δεν είχαν άλλο χρόνο. Ποιος τα μάζευε πάλι όλο το νερό από τα βάκρια της Άννας στο πάτωμα? «Λοιπόν, δώστε μου τον μπιμπερό να ζεστάνω το γαλατάκι της». Ήταν πλέον ξεκάθαρο ότι ο Μπρουκ κρατούσε την παρέα ήρεμη και οργανωμένη. «Μα τι συμβαίνει? Γιατί δεν έπαιρνε μπρος? Γιατί δεν ξεκινούσε? Ούτε φως, ούτε ήχος, τίποτα». «Δεν έχω μπαταρίες, δεν μου έβαλαν καινούργιες πριν τη μετακόμιση». Η κουζινούλα έδειχνε λυπημένη, σαν έφταγε εκείνη, που δεν μπορούσε να προσφέρει τις σούπερ ικανότητές της. «Δεν καταλαβαίνω». Ο Μπρουκ για πρώτη φορά έδειξε πως δεν είχε μία έτοιμη λύση για όλους. «Νιάου, είναι απλό. Τα παιχνίδια με μπαταρίες είναι σαν εσάς. Απλά με αυτές κάνουν πιο σούπερ καταπληκτικά πράγματα». Η Ψίψη 1 έβωσε την εξήγηση. Ήρεμη,
σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. «Πρέπει να βρούμε μπαταρίες τώρα!» Ο Ρεξ, ναι αυτός, παρέμενε ατάραχος. Δεν γίνεται, όχι, είναι πολύ επικίνδυνο». Ο Μπρουκ έμεινε σκεπτικός. «Έλα, με 10 χοπ-χοπ και άλλα 20 χιπ-χιπ θα βρεθώ αμέσως στο σαλόνι. Το τηλεκοντρόλ το αγαπά πολύ ο μπαμπάς. Αν έβαζα στοίχημα θα έλεγα ότι θα το βρω πάνω στο τραπεζάκι του σαλονιού». Ο Φλου έδωσε μια νότα αισιοδοξίας. «Όχι, Φλου, δεν έχουμε εξερευνήσει ακόμα το υπόλοιπο σπίτι, ούτε καν το δωμάτιο της Βασιλικής. Δεν θα προλάβουμε πριν ξημερώσει». Ο Μπρουκ ξαναβρήκε κάπως την ψυχραιμία του. Αυτή η πρώτη τους αποστολή έπρεπε να πετύχει. «Οι γατούλες δεν έχουν μπαταρίες», είπε η Μπεμπάνα, κρατώντας τα μικρά της δακρυάκια. «Νιάου, μα φυσικά, πώς δεν το σκεφτήκαμε από την αρχή». Οι γατούλες ψήψη 1 και ψήψη 2 έβγαλαν με γατήσιες κινήσεις τις μπαταρίες τους. «Είστε σίγουρες γι' αυτό?» ρώτησε ο Μπρουκ. «Μα φυσικά, μη σκάτε. Εμείς άλλωστε είμαστε γατοκαταπληκτικές και χωρίς αυτές. Και επίσης τις βανίζουμε». Ακριβώς εκείνη τη στιγμή όλα τα παιχνίδια μαζί, σαν μια μεγάλη αγκαλιά αγάπης, απέδειξαν πως η συνεργασία κάνει θαύματα. Η κουζινούλα πήρε μπρος. Το γαλατάκι της μικρής Άννας ζεστάθηκε στο λεπτό. Όταν γέμισε η κυλίτσα της, άρχισε να χασμουριέται τόσο πολύ, που όλοι ξαφνικά ήταν σαν να έπαθαν νησταγματίτιδα. Με γοργά βηματάκια ή και χοροπηδηματάκια επέστρεψαν στην κούτα. Όλοι κουβαλούσαν μέσα τους ένα χαμόγελο ανακούφισης. Το νέο δωμάτιο της Βασιλικής θα γινόταν σίγουρα το νέο τους καταπληκτικό σπίτι. «Καληνύχτα, παιχνίδια της Βασιλικής» και όνειρα γλυκά. Αύριο ίσως να τολμήσουν να βγουν και έξω από το δωμάτιο. Ήταν τα παιχνίδια της Βασιλικής και εγώ είμαι η Αθηνά. Θα σας περιμένουμε ξανά σύντομα.